πεις, εμείς περάσαμε τα νιάτα μας μέσα στη δυστυχία, μέσα στις στερήσεις, μέσα στους πολέμους. Ξέρετε κύριε, εγώ πότε φόρεσα για πρώτη φορά στη ζωή μου κουστούμι, ένα ρούχο της προκοπής δηλαδή, όταν αραβωνιάστηκα, μάλιστα κύριε, όταν αραβωνιάστηκα. Και ξέρετε πόσα χρόνια πέρασα για να πάρω ένα άλλο. 10 χρόνια. 10 χρονάκια, μάλιστα κύριε, όλο με το ίδιο κουστούμι, χειμώνα, καλοκαίρι. Το ίδιο κουστούμι. Τα νιάτα μας. Πόσο δύσκολα μεγαλώσαμε εμείς. Ο πόλεμος άφησε παντού συντρίμμια. Και εμείς, οι τσιρικάδες τότε, στα τέλη της δεκαετίας του 40, μέσα σε χίλιες δυο στερήσεις προσπαθούσαμε να σταθούμε όλοι. Αχ, πώς μεγαλώσαμε. Τι να πρωτοθυμηθώ. Ξέρετε κύριε, εμείς κάθε πότε τρώγαμε πορτοκάλια, κάθε Χριστούγεννα και μάλιστα όταν αρρωσταίναμε. Και κρέας, κρέας, κάθε πότε τρώγαμε κρέας. Μια φορά στις 15 μέρες. Άσε, να μην πιάσω τώρα τη ιστορία στο μεγάλο περί φαγητού. Δεν κάνει, μας λέγανε. Δεν κάνει τα μικρά παιδιά να τρώνε το μυαλό. Γιατί χαζεύουν. Γι' αυτά μας τα λέγανε, δεν είχαμε κάνει κεφαλάκι σούπα. Αυτά μας λέγανε. Και βέβαια, όσοι ήταν μεγάλοι τρώγανε το μυαλό και σε εμάς τι έμενε. Σχεδόν τίποτα. Και πέφταμε για ύπνο ισονιστική. Άσε να μην πιάσω τώρα και τη δουλειά που κάναμε. Σκληρή δουλειά, τα δεχάξαμε από τα 17 μας χρόνια. Πεθαίναμε στην κούραση. Κάναμε τότε εκείνο το μεγάλο έργο στο χωριό, ξέρετε, για να ανοίξουμε το ιδιωτικό δρόμο. Τι δουλειά. Πολύ δουλειά. Εγώ θυμάμαι για να πάρω ένα ζευγάρι γυαλιά. Ένα ζευγάρι γυαλιά που σαν νέος τα λυπήθηκα. Δούλευα ένα καλοκαίρι. 6 μήνες έσπαγα πέτρες βράχους για να πάρω εκείνα τα γυαλιά. Και τα παιχνίδια μας. Τι παιχνίδια παίζανε. Τσιλίκι, κουκοβετσομάτι, σκατουλάκια, μπίρτι, μπίρτι. Τσαταρίνα, μεταρίνα, πως είναι τούτα. Κρυφτό. Πρέχαμε μέσα στους δρόμους, στους χωματόδρομους. Και όταν θέλαμε να παίξουμε μπάλα, τι νομίζετε ότι είχαμε τόπι. Όχι βέβαια. Μαζεύαμε και κάτι ματσαβούρες. Τις δίναμε στις μάνες μας, τις ράβανε. Τις κάνανε έτσι κάτι σαν μπάλα και με αυτό παίζαμε. Τρέχαμε όλη μέρα μέσα στους δρόμους, στους σωματόδρομους, στις γειτονιές, στην πόλη της αγκάθια. Να μην πιάσω τώρα και τις αρρώστιες που είχαμε τότε μετά τον πόλεμο. Τι αρρώστια ήθελες και δεν είχαμε. Θέριζε η θυματίωση, θέριζε η ερωνοσία. Θέλει πνευμονία. Ολόκληρες οικογένειες ξεπληρίζονται έτσι το παραμικρό για το τίποτα. Πέθανε ο Κοσμάκης. Ούτε γιατρούς είχαμε, ούτε φάρμακα υπήρχανε, ούτε νοσοκομεία, τίποτα, τίποτα. Ούτε καλή τροφή είχαμε, ούτε σπίτια της προκοπής, ούτε δουλειά από σταθερής. Τίποτα, τίποτα από αυτά. Δυστυχία, στερήσεις, αρρώστιες, πείνα και καταστροφές. Αυτά μας άφησε ο πόλεμος. Και αυτή ήταν η ζωή μας. Γι' αυτό όταν ακούω
σήμερα τους νέους, ειδικά τους νέους, να γκρινιάζουνε. Με πιάνει τρέλα! Γίνομαι Τούρκος και θηρίο και δεν ξέρω τι κάνω και τι θέλω. Τι έχουνε μωρά κι όλα τους φταίνε. Και την καλή τους την τροφή έχουν. Και τα ρούχα τους τα καλά. Και τα σπίτια τους τα ωραία. Και τις ευδροπούλες τους. Και τα καλαμπάκια τους. Και τα αυτοκινητάκια τους. Και τις κομμενούλες τους. Και τι στο διάλογο έχουνε πάει κι όλα τους φταίνε. Και μου φταίει για τούτο, και μου φταίει για εκείνο, και είστε αντιδραστικοί και δεν μας καταλαβαίνετε. Και ολοτέτια μας λένε, τι στο διάλο που να πάρω διάλο σε μου νεπάκι. Τι τους λείπει, μωρέ, τι τους λείπει, για το πατέρα τώρα, τι τους λείπει. Συγγνώμη που μιλάω έτσι, αλλά δεν μπορώ να κρατηθώ. Δεν μπορώ να κρατηθώ, δεν με καταλαβαίνετε, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Γιατί το παιδί μου, κύριε, το παιδί μου, ένα ολόκληρο παλικάρι σαν εκεί πάνω, φοιτητής, ένα παιδί σαν τα κρύα τα νερά, έμαθε μελαγχολία, κατάθλιψη. Και από τότε τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Κλινικές, φάρμακα, ηλεκτροσόκ. Το χάνω το παιδί μου, κύριε. Το χάνω το παιδί μου. Το χάνω. Εγώ γι' αυτό θυσιάστηκα. Γι' αυτό έκανα τη νύχτα μέρα. Για να μην του λείπει τίποτα. Για να ζήσει μια ζωή πιο καλή. Στο καλύτερο σχολείο τον έστειλα. Στα αγγλικά τον έστειλα, στα γαλλικά τον έστειλα. Για να ζήσει μια ζωή πιο καλή. Και τώρα έρχεται αυτός, τώρα στο τέλος και μου δίνει μια και μου τα χαλάει όλα. Σε τι έχουμε φταίξει, σε τι, τι δεν πράξαμε σωστά εγώ και η μάνα του. Τι δεν πράξαμε σωστά. Το καλύτερο κυρεύαμε. Το καλύτερο πράξαμε. Και αυτός μας αφήνει στη μέση, κύριε. Στη μέση μας αφήνει. Άθελα του βέβαια το παιδί. Άθελα του. Αλλά το κακό έγινε. Έγινε το κακό. Σε τι φταίξαμε. Σε τι.